Κοίτα να δεις που δεν μπορώ να φτάσω κορυφή. Πού είναι τα πιο ριχά εδώ ρε? Από εκεί μεριά. Έχει ρέμα όμως Γενικά έπεσε κάπου, πριν λίγο καιρό έχει πιο πολύ. Σίγουρα, άμα έρθεις εδώ Μάιο θα έχει πολύ πράγμα που λιώνουν τα χιόνια. Έπρεπε, τι να κάνω. Λάθεψα. Λάθεψα, excuse me. Άκουσα αυτό να λέει τον έξυπνο από τον Άσταλ, δεν είναι? Ελά ρε, τι πεζονάθη ζήσουνε. Ναι, εκεί στο Τριεθνές. Το γεφύρι να το τραβήξουμε καθόλου. Για να τραβήξουμε το γεφύρι. Όπα, γιατί. Το γεφύρι. Έλα ρε, δεν μπορείς να περπατήσεις σε μια πετρούλα τώρα. Σαν βαμβάκι, πες ότι περπατάς στο βαμβάκι. Έτσι, χωρίς παραλία θα σ' άφηνα. Δεν ξέρω να κάνει άλλα κούβα για να το πλέω το κινητό. Τώρα από πού πάμε ρε παιδιά? Θα βρέξουμε τα μπατζάκια μας. Να, από εδώ, από εδώ. Από εδώ, ελάτε, από εδώ. Α, ναι. Και από εδώ καλά είναι, εντάξει. Τι έβαλες? Γιατί επιστρέφεις? Κάτσε. Άμα ακούσει κανένα τέτοιο τι βάψαμε δεν προλαβαίνουμε. Κράτα καλά. Άιντε. Μια πέστα καλά. Σιγά μην έχει και τσιπούρα. Θα πάει μακριά η βαλίτσα βλέπω. Μπορεί και να βγει κανένας. Κι εγώ. Τελικά τα ήθελε τα πέδιλα, αλλά δεν βαριέσαι, εντάξει. Τι θα κάνουμε τώρα? Πάμε από εδώ. Κάτσε, μην προχωράς άλλο, μην εκεί. Έρχονται βοήθειες. Κάτσε, περιμέναμε. Προσοχή στην κινούμενη άμμο, έχουν πνιγεί πολύ. Και τους κροκόδιλους. Πολλοί κροκόδιλοι έχουν πνιγεί. Εδώ πνίγει και ο Φυσούν. Το θυμάσαι? Στην ταινία. Στον άλλο τον παγάσα στο βοηθωμάτι το θυμάσαι που τους λέει τους τουρίστες και δεξιά λέει κροκόδιλοι και φυσικά είναι πάνω τους. Όλοι εσάς βγάζουν, κοιτάξτε. Τεντωμένη να είναι η σημαία, παρακαλώ. Πάμε ξανά ένα Α. Εδώ είναι πιο ωραίο, δες πως φαίνεται, φοβερό. Μοιάζει σαν το αχαίροντα σημεία. Άμα πάμε τείχο δεν είναι πιο... Τείχο δεν είναι πιο ριχά. Έχει κανένα ηλεκτροφόρο χέρι. Γιατί ακούω ορμητικό νερό ακούω.
Παρακάτω λες να έχει τίποτα κανένα καταράχτη. Σαν το λεφτικάρα γίνεται. Πήραμε 13 ευρώ παντοφλάκια, δεν τα φορέσα. Έχουμε 60 ευρώ σιρτάκι, δεν τα φορέσα. Ωραία γκρίνια μαλάκα, αυτός θα μαγεράσει θα γίνει. Όχ. Α, είδες, σου λέει το κοτσάκι. Γενναίοι πάνξη πόλη. Τι μαλάκες. Δεν τα λέω εγώ, γιατί είμαστε μαζί. Δισεκατομμύρια στρόγγυλες και μια μητερή, τη μητερή πάτση. Ο Χρήστος δεν μπορεί να πατήσει πέτρος και πάει μόνο μέσα. Αυτό για αυτά πόδια πας. Ρίξε λίγο λάδι. Καλά ρε Γκάτζο, πήραμε εκείνα και τώρα τι να σε πω. Πού είναι ο εξοπλισμός? Στο πορμπαγκιά. Είναι το μη βρέξει. Μην το χαλάσει. Καλά που δεν πήραμε τα κρυφά. Θα τα κλαίγαμε τώρα, Πήραμε πίσω και νύχτα. Τελικά εδώ μάλλον πιο πολύ Σύρευα. Αναστενάρισα από την ανάποδη. Ελά ρε, σε σκληραγωγό εγώ κιόλας. Άιντε να μου. Μικροσθενάρισα. Το επόμενο επίπεδο ξέρεις τι είναι, τριβόλια. Τώρα κάτσε από πού θα περάσουμε. Εξ απέναντίας.